Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι ειδήσεις της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από την τηλεόραση του Best. Εξαιρετικά χαμηλές θερμοκρασίες στην Αχαΐα αλλά και την Πάτρα λόγω της επέλασης του φαινομένου Ελπίδα. Σε επιφυλακεί ο κρατικός μηχανισμός προκειμένου να επέμβει στην περίπτωση που χρειάζεται. Μεγάλο πρόβλημα ο παγετός, κυρίως στις ορεινές περιοχές, ενώ να πούμε ότι αυτήν την ώρα χιονίζει στα ορεινά της Αχαΐας. Σε επιφυλακεί ο μηχανισμός της περιφέρειας εξαιτίας των χαμηλών θερμοκρασιών που καταγράφονται στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη η χιονόπτωση πάνω από 500-600 μέτρα υψόμετρο στην ορεινή Αχαΐα καθώς επίσης και στην ορεινή Ναυπακτία. Οι ελπίδες είναι πρώτων πυλών, είναι σε εξέλιξη. Ήδη αυτή τη στιγμή επιχειρούν μηχανήματα της περιφέρειας. Συνεργασία άμεση υπάρχει με τους Δήμους των πυλτωμένων περιοχών που έχουν χιονόπτωση και γίνεται αποχιονισμός και αποπαγοποίηση των δρόμων. Βεβαίως το βράδυ θα υπάρχει παγετός, αυτό είναι το μόνο σίγουρο και αυτή τη στιγμή, διότι επικρατεί ολικός παγετός, αυτό σημαίνει ότι καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας η θερμοκρασία δεν θα περάσει το 0 στις ορεινές περιοχές. Ήδη στα Καλάβρητα έχουμε μείον 7, μείον 5. Οπότε ο παγετός είναι συνεχόμενος καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Δεν θα γίνει μόνο το βράδυ. Απλώς εμείς ως περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος κάνουμε αποχιονισμό, ρίχνουμε αλάτι ώστε να κατεβαίνει το σημείο τύξης για να μην δημιουργείται πάγος πάνω στο υδρόστρωμα. Και στην Πάτρα οι θερμοκρασίες το πρωί ήταν ιδιαίτερα χαμηλές. Η ώρα είναι 14 και όπως βλέπετε γύρω μου η θερμοκρασία είναι μόλις 5 βαθμοί Κελσίου. Οι οδηγοί καταρχάς δεν πρέπει να μετακινούνται ασκόπως την ώρα που εξελίσσονται τα φαινόμενα. Η χιονόπτωση και τα γιόνια θα παραμείνουν εκεί και όλες τις επόμενες μέρες που θα υπάρχει ηρεμία, άρα λοιπόν μπορούν να τα επισκεφθούν οποιαδήποτε άλλη μέρα, όχι την ώρα που εξελίσσονται. Να ενημερώνονται για τον τόπο προορισμού τους, τι ακριβώς καιρικές συνθήκες υπάρχουν, αντιολισθητικές αλυσίδες. Όταν κάποιος κινείται σε σχετικό υψόμετρο πρέπει απαραίτητος να έχει αλυσίδες. Και από εκεί και πέρα έλεγχος του αυτοκινήτου, καύσιμα να είναι σε κάποια πληρότητα, ροχισμός ανάλογος και χιονιάς είναι, θα διαρκέσει σήμερα αύριο, βεβαίως ο παγετός και τις επόμενες μέρες. Είναι μέσα στα πλαίσια της εποχής, είμαστε στη μέση του χειμώνα ακριβώς. Είναι φαινόμενα μετεωρολογικά αναμενόμενα. Με τα μέτρα που έχει πάρει η κυβέρνηση και με την ακρίβεια που υπάρχει σήμερα, ο καθένας προσπαθεί να ζεσταθεί με όποιο τρόπο βρίσκει. Εμείς ακόμα μπορούμε λίγο πολύ με το κοντίσιο, με τη σόμπα, με το λίγο το καλοριφέρ, κάπως θα καταφέρουμε. Αλλά η μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου ζει σε τραυματικές συνθήκες. Έχει ακριβεί πάρα πολύ και το ρεύμα, έτσι δεν είναι? Αυτά τα δούνε αυτοί που μας κυβερνάνε. Και να αναλογιστούν τι κάνει όχι η μεσαία τάξη, η κατώτερη τάξη, που είναι η πλειοψηφία. Περικοπές, αλλά αν δεν ζεσταθούμε θα πεθάνουμε. Είμαι στο σπίτι με κουβέρτα. Δεν έχετε άλλο τρόπο, ε? Όχι, γιατί να έχω. Καλοριφέρ? Όχι, τίποτα. Λίγο μια κουβερτούλα και είμαστε μπαμ. Δεν ζεσταθούμε, θα βάλουμε ρούχα παραπάνω. Μόνο έτσι, όχι κάποιο καλοριφέρ ή κάποιο air condition. Ποια μια μικρή σομπούρα που έχουμε εκεί στο σπίτι, αυτά. Λόγω του δεν έχετε τη δυνατότητα, λόγω της ακριβίας. Ναι. Οπότε είναι δύσκολα τα πράγματα με το χειμώνα. Σαφώς είναι δύσκολα, εντάξει. Θα την παλέψουμε όμως. Νομίζω ότι κάνω λίγο jogging, περπατώντας στο κέντρο. Δεν βλέπω το τρόπο πιο σίγουρο για να ζεσταθούμε. Στο σπίτι σας πώς θα ζεσταθείτε? Τρέχοντας πάλι. Τρέχοντας, γύρω-γύρω. Από δωμάτιο σε δωμάτιο νομίζω θα τα καταφέρουμε και σήμερα. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος τρόπος θέρμανσης? Τρόποι υπάρχουν πολλοί. Απλώς μας έχει φοβήσει η ενεργειακή κρίση και φοβόμαστε να γυρίσουμε το διακόπτη. Θα πρέπει να κάνουμε υπομονή όμως και τις επόμενες ημέρες καθώς θα επικρατούν χαμηλές θερμοκρασίες. Είναι μαζί μας ο κ. Νικόλας Σερέτης, γεωλόγος προγνώστης. Καλησπέρα σας κύριε Σερέτη. Καλησπέρα κύριε Καρόνια, σήμερα η πιο κρύα ημέρα και για την περιοχή μας. Βέβαια γνωρίζουμε για τα προβλήματα που έχει προκαλέσει αυτό το κύμα κακοκαιρίας σε άλλες περιοχές της χώρας μας και στην πρωτεύουσα. Πώς είναι τα πράγματα στην Αχαΐα κύριε Σερέτη? Έτσι ακριβώς, η Ελπίδα έχει δείξει αδόντια της ιδιαίτερα στο ανατολικό κομμάτι της χώρας μας και στην Αττική.
αλλά και στην περιοχή μας κυρίως αυτό εκδηλώνεται με τις χαμηλές θερμοκρασίες όπως έχουμε δει. Σήμερα μέχρι την ημέρα εκδηλώθηκαν κάποιες χιονοπτώσεις και ακόμα εκδηλώνονται στο ορεινό ημερινό κομμάτι της περιοχής της Αιγαλίας και των Καλαβρίτων, που είχαμε γύρω στις 5 με 10 πόντους χιονόστρωση μέσα στην πόλη του Καλαβρίτων. Όσον αφορά το κομμάτι της Πάτρας, είχαμε κάποιες τοπικές και παροδικές χιονοπτώσεις νωρίς το απόγευμα και το μεσημέρι στα γύρω ημερινά τμήματα. Όμως αυτά σιγά σιγά θα αποτελούν παρελθόν κατά τη διάρκεια της νύχτας και όσο θα δείξουμε μέσα στη νύχτα. Το πάνω χέρι θα πάρει ξανά το κρύο και εξαιρετικά χαμηλές θερμοκρασίες και ασυνήθιστες θα έλεγε την περιοχή. Αναμένουμε ελάχιστες θερμοκρασίες κατά τη διάρκεια της Τρίτης και της Τετάρτης, οι οποίες θα φτάσουν το 0 έως και ένα βαθμό περίπου από αυτό, κάτω από αυτό, μέσα στα κεντρικά σημεία της πόλης. Σε προάστια των Πατρών αλλά και στις περιοχές Δυτικής Αχαΐας και στα ορεινά τμήματα αναμένουμε έως και 2 με 3 βαθμούς χαμηλότερη θερμοκρασία. Ενώ παρόλη την ηλιοφάνεια που θα επικρατήσει κατά τη διάρκεια της ημέρας, ο υδάκινος δεν αναμένεται να ξεπερνάει τους 6 με 8 βαθμούς κατά μέσο όρο. Μάλιστα. Αυτό αναμένουμε μέχρι την Τετάρτη και την Πέμπτη αυτή την πορεία. Και η αίσθηση βέβαια θα είναι ότι είναι ακόμη χαμηλότερη θερμοκρασία, έτσι δεν είναι κύριε Σερέτη? Έτσι, αυτό συνεπικουρεί ο βόρειος άνεμος, ο οποίος είναι κατά περιόδους με γενικά μέτρες συντάσεις βέβαια, αλλά δημιουργεί μια αισθητή θερμοκρασία αρκετά χαμηλότερη από αυτή που δείχνουν λίγο στο θερμομέτρο μας. Μέχρι την Πέμπτη λοιπόν πρέπει να κάνουμε υπομονή και να γνωρίζουμε ότι θα είμαστε με αυτές τις θερμοκρασίες, τις χαμηλές θερμοκρασίες και ασυνήθιστες για την περιοχή, όπως είπατε κύριε Σερέτη. Έτσι ακριβώς είναι, αρκετά σπάνιες θερμοκρασίες. Η συχνότητά τους θα έλεγα ότι παρατηρείται μία φορά περίπου στα 10 χρόνια αυτές τις θερμοκρασίες παρατηρούνται στην περιοχή της Αχαΐας. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή και μην ξεχνάμε ότι ο παγετός κατά τη διάρκεια των πρωινών ώρων είναι ένα φαινόμενο που θέλει εξίσου προσοχή όσο θέλει και το χιόνι, γιατί κρύβει αρκετές παγίδες, ιδιαίτερα σε περιοχές όπου υπάρχουν κάποια λιμιώσιμα νερά και δρόμους γενικότερα. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω κύριε Σερέτη για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Να πούμε κυρίες και κύριοι ότι αναμένονται και να καλησπέρισω και τον Σωτήρη Παπανδρέου που βλέπουμε. Καλησπέρα Σωτήρη. Πριν πούμε σε ποια σημεία χρειάζονται αλυσίδες στο ορεινό επαρχιακό δίκτυο, αναμένουμε ανακοινώσεις από τον Υπουργό Πολιτικής Προστασίας Χρήστιο Στυλιανίδη, καθώς αύριο θα είναι γενική αργία, ναι, λόγω του ψύχους και λόγω της κακοκαιρίας. Αυτό ανακοινώθηκε πριν από λίγο. Περιμένουμε, ναι, έγινε γνωστό. Περιμένουμε απλά τις λεπτομέρειες από τον Υπουργό Πολιτικής Προστασίας, τον Χρήστο Στυλιανίδη. Η ενημέρωση που υπάρχει μέχρι στιγμής είναι κάνει αναφορά σε γενική απεργία σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Αργία, σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Γεγονό το οποίο σημαίνει ότι αύριο δεν θα πρέπει να λειτουργεί τίποτα. Θα περιμένουμε να δούμε όμως αν υπάρχουν κάποιες σχετικές λεπτομέρειες ανά περιοχή, γιατί καταλαβαίνουμε ότι διαφορετικό αντίκτυπο έχει αυτό το κύμα της κακοκαιρίας, ας πούμε, στην Αττική, διαφορετικό έχει στην Αχαΐα. Όμως η γενική οδηγία είναι για γενική αργία. Να δούμε τις λεπτομέρειες. Όσον αφορά στην Αχαΐα, να πούμε ότι το ορεινό οδικό δίκτυο στα Καλάβρητα και Αίγιο είναι απαραίτητη χρήση αντιολισθητικών αλυσίδων. Αυτή την ώρα έχουμε ισχυρή χιονόπτωση. Κλειστή είναι η δημοτική οδός που συνδέει την τοπική κοινότητα της Περιστέρας του Δήμου Αιγιάλιας με το χιονοδρομικό κέντρο Καλαβρίτων. Αλυσίδες είναι απαραίτητες στην επαρχιακή οδό Πατρών Χαλαβρίτσας Καλαβρίτων. Ο δρόμος δηλαδή που οδηγεί στα Καλάβρητα μέσω της Καλαβρίτσας. Επίσης, αλυσίδες χρειάζονται στην επαρχιακή οδό Καλαβρίτων Διακοπτού μέσω Μεγάλου Σπηλαίου. Καλαβρίτων Αιγίου μέσω Πτέρης από το ύψος της τοπικής κοινότητας Πυργάκη. Στην επαρχιακή οδό Πούντα Καλαβρίτων από το ύψος του 9ου χιλιομέτρου. Επίσης, Καλάβρητα Κλητορία μέσω Πριόλυθου. Στην επαρχιακή οδό Καλαβρίτων Χιονοδρομικού Κέντρου. Επαρχιακή οδό Ακράτα Ζαρούχλας από το ύψος τοπικής κοινότητας Βαλιμής και πάνω. Και επίσης στις επαρχιακές οδούς Γύρας Περιθωρίου και Γύρας Συνευρού. Όλες και σε αυτές δύο από το 1ο χιλιόμετρο και άνω. Δηλαδή, μιλάμε στην ουσία για όλο το ορεινό οδικό δίκτυο στα Καλάβρητα και την Αιγιάλια. Χρειάζεται λοιπόν και ιδιαίτερη προσοχή και τις πρωινές και τις νυχτερινές ώρες, αλλά και τις πρωινές λόγω του
του παγετού. Ναι, να πούμε έφη ότι από τα ξημερώματα, από αύριο τα ξημερώματα, θα έχουμε θερμοκρασίες κάτω του μηδενός. Το ακούσαμε και από τον κύριο Σεράκη. Ακόμα και στην Πάτρα, ακόμα και στην Πάτρα, αύριο μετά τις 8 η ώρα το πρωί θα έχουμε μέχρι και μείον 2, ίσως μείον 3 βαθμούς, αλλά η αίσθηση, η γενικότερη αίσθηση της θερμοκρασίας θα είναι για μείον 5, μείον 6. Καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για ένα δρυμύτατο ψύχος και στην περιοχή της Πάτρας. Και θα είναι λοιπόν πολύ πιο έντονο το κρύο αύριο σε σχέση με την σημερινή ημέρα. Και όχι μόνο αύριο, το πρωί θα δούμε παρόμοιες θερμοκρασίες και αύριο κατά τις βραδινές ώρες. Η χιονόπτωση είναι μέχρι και τα φτάνουν νυφάδες χιονιού μέχρι και τα περίχωρα της Πάτρας, να πούμε. Δεν χιονίζει κανονικά, απλά είναι κάποιες νυφάδες χιονιού που μεταφέρθηκαν από τα ορεινά του Παραχαϊκού, όπου αυτή τη στιγμή χιονίζει και σε αυτή την ορεινή περιοχή. Θα τα πούμε και στη συνέχεια, Σωτήρη, θα παρακολουθήσεις και τις δηλώσεις του κυρίου Στυλιανίδη. Πάμε κυρίες και κύριοι να μιλήσουμε. Είναι μαζί μας ο κύριος Χαράλαμπος Μπονάνος, αντιπεριφερειάρχης Αχαΐας. Κύριε Μπονάνο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Καρδί. Έχετε εσείς κάποια άλλη εικόνα αυτή τη στιγμή για το τι καιρικές συνθήκες επικρατούν στην περιοχή? Έχουμε κάπου κάποια προβλήματα? Τα είπε πολύ καλά ο κύριος Παπανδρέου. Περιέγραψε όπως ακριβώς είναι η κατάσταση στο ορεινό δίκτυο, δηλαδή έχουμε συνεχώς χιονόπτωση αυτή την ώρα και όλο το ορεινό οδικό δίκτυο θέλει οπωσδήποτε αλυσίδες για να κυκλοφορήσει κάποιος. Και θα έλεγα ότι δεν υπάρχει λόγος μάλιστα τώρα τις νυχτερινές ώρες, μόνο αν είναι ανάγκη άμεση για να κυκλοφορήσει κάποιος σε αυτό το ορεινό δίκτυο από το άνοδο, από αυτό και πάνω. Είτε είναι στην Κούντα Καλάβρητα, είτε είναι καλά από τα Κλητορία, είτε είναι καλά από τα Φτέρη, είτε είναι προς τη Μαμουσιά, στα Δουμενά, καλά από τα Δουμενά. Λοιπόν, μόνο αλυσίδες και μόνο όποιος ξέρει να βάζει τις αλυσίδες. Κυρία Καρούνια, θα σας έλεγα ότι τελικά δικαιώθηκα από την απόφασή μου την Κυριακή να πάρω για να κλείσουμε τα σχολεία Δευτέρα και Τρίτη, διότι οι θερμοκρασίες αυτές που επικρατούν στην περιοχή, γιατί κάποιοι δεν έχουν τα συγκριτικά στοιχεία να δούνε, δεν έχουν καμία σχέση για μεσογειακή πόλη ή και για μεσογειακή περιφερειακή ενότητα όπως είμαστε εμείς, δηλαδή ένας γεωγραφικός τόπος ο οποίος δεν έχει συνηθίσει τέτοιες θερμοκρασίες. Να σκεφτείτε, αυτή τη στιγμή είμαστε τουλάχιστον 2 με 3 βαθμούς κάτω από ό,τι είναι το Belfast στη Βόρεια Αγγλία ή από ό,τι είναι το Κόμο κάτω από τις Άλπες. Και αυτό σε όλη την ημέρα. Δηλαδή τέτοιες θερμοκρασίες δεν έχουν, θα έλεγα, συγκριτικά επικρατήσει τόσο συχνά στη διάρκεια του χειμώνα. Είναι ένα σπάνιο φαινόμενο. Και εφόσον είναι σπάνιο φαινόμενο, είναι υποχρέωσή μας να προστατεύσουμε τους ευπαθείς πληθυσμούς, να μπούμε, γιατί λέμε ότι είμαστε μια κοινωνία κοινωνικής αλληλεγγύης, προσπαθούμε για την κοινωνική αλληλεγγύη, να καταλάβουμε δηλαδή και το δράμα που ζουν οι εκπαιδευτικοί μας, οι οποίοι είναι αναγκασμένοι να σηκώνονται από τα χαράματα μέσα στον παγετό και να πάνε παράδειγμα σε σχολεία των Καλαβρίτων να συναντήσουν τους μαθητές τους. Έχετε δίκιο. Και βέβαια και σε όλη την περιοχή. Άρα οι αποφάσεις μας αυτές παίρνονται με απόφαση ευθύνης και με προτεραιότητα το να προστατεύσουμε την υγεία και τις ζωές φυσικά των μικρών μας μαθητών και των μαθητών γενικότερα, αλλά και της εκπαιδευτικής κοινότητας. Δεν είναι πρόβλημα κάποιων γονιών, γιατί άκουσα και αυτές τις ιστορίες, αλλά εδώ πέρα προτεραιότητα έχει η ασφάλειά μας, διότι μην ξεχνάτε ότι είμαστε σε μια περιοχή επιδημιολογικά φορτισμένη, θα έλεγα, με τον κορονοϊό. Έχουμε κρούσματα συνεχώς με τριψήφιους αριθμούς, άρα πρέπει να εφαρμόσουμε και το υγειονομικό πρωτόκολλο και στα σχολεία και παράλληλα πρέπει να προστατευτούμε και από αυτό το σπάνιο φαινόμενο της κακοκαιρίας. Μπορεί να μην είχαμε τις εικόνες της Αττικής, αλλά οι θερμοκρασίες και το ψύχος πραγματικά είναι κάτι το οποίο δεν έχει καμία σχέση με αυτό που είχαμε μάθει και είχαμε συνηθίσει τόσο καιρό. Κύριε Μπονάνο, ότι επειδή αυτές οι θερμοκρασίες θα επικρατούν και την Τετάρτη και την Πέμπτη, υπάρχει περίπτωση τα σχολεία να παραμείνουν κλειστά τις περισσότερες ημέρες? Αύριο θα ξαναδούμε τα νέα μετεωρολογικά δεδομένα. Θα δούμε αν συνεχίζεται αυτή η κατάσταση και δεν σας κρύβω ότι αν συνεχίζεται και δεν έχουμε κάποια βελτίωση των καιρικών συνθήκων, δεν αποκλείεται βεβαίως να συνεχίσουμε
αυτή την απαγόρευση των μαθημάτων, διαζώσεις λόγω των εκτάκτων καιρικών συνθήκων. Θα το δούμε, θα το συνεκτιμήσουμε πάλι αύριο. Και βέβαια ανακοινώθηκε πριν από λίγο, δεν ξέρω αν έχει κάνει ο κ. Στυλιανίδης και τις επίσημες ανακοινώσεις. Εδώ υπάρχει μια σύγχυση, να σας πω, των διαζώσεις. Τι ακριβώς? Εγώ δεν ξέρω, δεν μας έχει ειδοποιήσει κανένας. Είδα σε κάτι site ότι δεν θα δουλέψει ο δημόσιος και ο ιδιωτικός τομέας, αλλά περιμένω και εγώ τις ανακοινώσεις της επίσημης κυβέρνησης για το αν ισχύει για την Περιφερειακή Ενότητα της Αχαΐας. Άρα είναι, βλέπετε, να σας πω κάτι, δυστυχώς επανερχόμαστε πάλι στα ίδια, κάνουμε τον ίδιο κύκλο και δυστυχώς επαληθευόμαστε και εμείς σαν περιφερειακή τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι αυτό που λέω η περιφερειακή διακυβέρνηση. Περιμένουμε πάλι από το κέντρο της κυβέρνησης, από την κεντρική κυβέρνηση, από το κράτος των Αθηνών, να δούμε πώς θα λειτουργήσουμε αύριο εδώ στην περιοχή μας. Κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να ισχύει. Από ό,τι βλέπετε και οι μετεωρολογικές συνθήκες αυτή τη στιγμή είναι διαφορετικές αυτές που επικρατούν στην Αττική από αυτές που επικρατούν εδώ πέρα στην Αχαΐα. Τέλος πάντων. Δυστυχώς η περιφερειακή διακυβέρνηση παραμένει ετούμενο και το 2022. Είναι μεγάλο θέμα αυτό που θίγεται, κύριε Μπονάνο, και πρέπει πράγματι κάποια στιγμή να όλα αυτά τα θέματα να διευθετηθούν. Επειδή όμως συζητάμε και έχουμε και τον, πέρα από το ψύχος και την κακοκαιρία, έχουμε και τον κορονοϊό, να πούμε ότι σήμερα ανακοινώθηκαν 19.075 νέα κρούσματα στην χώρα. Είχαμε όμως 111 θανάτους, 655 ασθενείς συνεχίζουν να νοσηλεύονται διασωληνωμένοι, 693 νέα κρούσματα στην Αχαΐα, κύριε Μπονάνο. Δεν είναι μικρός αριθμός? Κυρία Καρούλια, θα σας έλεγα ότι με ανησυχούν δύο αριθμοί. Πρώτον, ότι παραμένουμε σε ένα τριψήφιο νούμερο σταθερά, στα ψηλά τριψήφια. Και το δεύτερο, ότι δεν πρέπει να περνάμε στα ψηλά, το ότι επιμένουν οι θάνατοι στη χώρα μας να είναι τριψήφιοι. Εδώ πέρα βέβαια χρειάζεται μια μεγαλύτερη και σοβαρή επιστημονική ανάλυση και μελέτη, και αυτή είναι δουλειά των θεσμικών αρχών που έχουν τους ειδικούς να την κάνουν, επιδημιολογικές μελέτες θα έλεγα σε βάθος ανάλυση, γιατί συμβαίνει αυτό σε αυτή τη χώρα, γιατί έχουμε αυτούς τους τριψήφιους αριθμούς θανάτων. Και το δεύτερο άρα είναι το σκληρό νούμερο, θα έλεγα, της επιδημιολογίας αυτή τη στιγμή και της λίμωξης από το κορονοϊό, που παραμένει τριψήφιο, που μας ανησυχεί αυτό. Και το σίγουρο είναι ότι και εδώ στην περιοχή παραμένουμε να έχουμε μια, θα έλεγα, φορτισμένα επιδημιολογικά περιοχή. Μπορεί τα κρούσματα γενικότερα να πηγαίνουν καλύτερα αριθμός των κρουσμάτων. Εδώ πέρα όμως το τριψήφιο νούμερο πρέπει σταδιακά να υποχωρεί. Ας ελπίσουμε ότι μέχρι το τέλος του Ιανουαρίου θα δούμε καλύτερους αριθμούς. Οι εμβολιασμοί, θέλω να σας πω, ότι ξεπέρασαν τους 201.000, άρα περίπου έχουμε φτάσει στα 2/3 των, οι πλήρως εμβολιασμένοι, στα 2/3 του πληθυσμού εδώ πέρα στην Περιφερειακή Ενότητα της Αχαΐας. Καλό στοιχείο αυτό. Και να δούμε τις επόμενες μέρες πώς θα πάμε, και αν δεν έχουμε τίποτα εκπλήξεις, μήπως μπορέσουμε και πάμε σε πιο ήρεμα νερά, ώστε επιτέλους να πάρουμε κάποιες ανάσεις από αυτό το νηφιάλτη. Μακάρι, το ευχόμαστε όλοι. Να σε ευχαριστήσω, κύριε Μπονάνο. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ και εγώ, κύριε Καρούνια. Γεια σας. Σήμερα δεν αναφέρθηκε κανένα πρόβλημα σε σχέση με την τηλεκπαίδευση σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Θυμίζουμε ότι τα σχολεία παρέμειναν κλειστά, θα παραμείνουν και αύριο κλειστά. Θα επανεκτιμηθεί η κατάσταση σε σχέση με τις καιρικές συνθήκες και θα ληφθούν αύριο άλλες οριστικές αποφάσεις. Να δούμε το ρεπορτάζ. Μνήμες από τα παλιά ξύπνησε στους μαθητές η επιστροφή τους στις οθόνες των ηλεκτρονικών υπολογιστών, όπου και έγιναν μαθήματα μέσω τηλεκπαίδευσης. Σήμερα και αύριο τα σχολεία στην περιοχή της Αχαΐας, όπως και σε αρκετές άλλες περιοχές, θα παραμείνουν κλειστά με απόφαση του Αντιπεριφερειάρχη λόγω του ψύχους, λόγω του κρύου. Συνυπολογίζοντας προφανώς και την κατάσταση με την πανδημία και το γεγονός ότι τα σχολεία και οι αίθουσες και τα παράθυρα θα πρέπει να μένουν για μεγάλο χρονικό διάστημα ανοιχτά, νομίζω ότι ορθώς αποφασίστηκε να παραμείνουν τα παιδιά στο σπίτι. Ωστόσο,
και σήμερα και αύριο σε όλα τα σχολεία μας λειτουργεί η τηλεκπαίδευση. Έγινε μια μεγάλη προσπάθεια χθες το βράδυ από τους διευθυντές και τους προϊσταμένους των σχολείων προκειμένου να ενημερωθούν οι γονείς, και αυτό έγινε μέχρι αργά το βράδυ, γιατί η απόφαση ελήφθη για κλείσιμο των σχολείων εχθές αργά το απόγευμα. Ενημερώθηκαν οι γονείς για το link του εκπαιδευτικού και σήμερα δεν έχουν αναφερθεί προβλήματα στην τηλεκπαίδευση. Τα παιδιά μπήκαν κανονικά και σήμερα και αύριο να παρακολουθήσουν το πρόγραμμα όπως ακριβώς θα γίνονταν με την διαζώσιμη εκπαίδευση. Είναι μια αναγκαιότητα, αλλά μας βοηθάει το γεγονός ότι έχουν συνηθίσει τα παιδιά σε αυτόν τον τρόπο όλο αυτό το διάστημα και ιδιαίτερα πέρσι με τα προβλήματα που είχαμε με την πανδημία, και νομίζω ότι είμαστε πολύ καλά και δεν έχουν αναφερθεί καθόλου προβλήματα. Το συγκεκριμένο σύστημα αποτελεί μια σημαντική εφεδρεία για τους εκπαιδευτικούς σε περίπτωση που κριθεί επιβεβλημένο λόγω ακραίων συνθήκων. Σήμερα καλό είναι ότι τα παιδάκια και ειδικά των μικρών ηλικιών παρέμειναν στο σπίτι τους λόγω του κρύου, να μην εκτεθούν σε κινδύνους, αλλά παράλληλα μπορεί να γίνεται έστω και με αυτόν τον τρόπο το μάθημα, να μην χάνονται τα μαθήματα. Νομίζω θετικό είναι. Από εκεί πέρα δεν αναφέρει κάποια προβλήματα στις συνδέσεις και όλα αυτά? Όχι, είναι κάποια μικροπροβλήματα ενδεχομένως να υπήρξαν, γιατί φέτος εφαρμόστηκε καθολικά στην περιοχή μας για πρώτη φορά. Βέβαια σε κάποιες περιπτώσεις, σε κάποια σχολεία ίσως είχε γίνει και νωρίτερα. Ωστόσο είχαμε πει και μετά τα Χριστούγεννα, μετά τις διακοπές των Χριστουγέννων, είχαμε ζητήσει από τους διευθυντές των σχολείων να βρίσκονται σε ετοιμότητα λόγω της πανδημίας, να βρίσκονται σε ετοιμότητα να έχουμε αυτή την εφεδρεία, και νομίζω ότι η συντριπτική πλειοψηφία των σχολείων ήταν σε αυτή την ετοιμότητα, και η εικόνα που έχω έτσι από μεγάλα σχολεία της πόλης είναι ότι υπάρχει και μεγάλη συμμετοχή των μαθητών. Θα αφήσουμε τα θέματα κακοκαιρίας. Αν χρειαστεί θα επανέλθουμε κατά τη διάρκεια του δελτίου μας, καθώς αναμένουμε και τις ανακοινώσεις του κυρίου Στυλιανίδη. Πάμε σε άλλα θέματα. Κλειστές χτύπησαν νωρίς το πρωί τα ΕΛΤΑ στα Βραχνέικα. Πάμε στον συνάδελφο Γιώργο Ηλιόπουλο, έχει το ρεπορτάζ. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Έπη. Τι έχουμε λοιπόν με το καλημέρα, ληστεία? Με το καλημέρα, ληστεία λοιπόν στα ΕΛΤΑ, στο υποκατάστημα των ΕΛΤΑ των Βραχνεϊκών. Εκεί στις 8 σήμερα το πρωί δύο κουκουλοφόροι εισέβαλαν στο υποκατάστημα και με την απλή όπλου κατάφεραν να πάρουν το ποσό των 20.000 ευρώ. Στο εσωτερικό του υποκαταστήματος υπήρχαν δύο υπάλληλοι και ένας διανομέας. Ο κουκουλοφόρος ο ένας ανάγκασε έναν από τους υπαλλήλους να ανοίξει το χρηματοκιβώτιο. Μέσα σε ελάχιστα λεπτά κατάφερε να πάρει το ποσό των 20.000 ευρώ που υπήρχε στο εσωτερικό του και θα δινόταν για διάφορες πληρωμές σήμερα μέσα των ΕΛΤΑ. Οι δύο άνδρες κατάφεραν να διαφύγουν με αυτοκίνητο προς την Εθνική Οδό και ξεκίνησε αμέσως προσπάθεια αναζήτησής τους και τοπισμού τους. Μέχρι στιγμής είναι σε εξέλιξη έρευνες, όμως δεν έχουμε κάποιο σημαντικό η εξέλιξη σε αυτό το επίπεδο. Από εκεί και πέρα φαίνεται ότι επέλεξαν την πατρόν πύργου για να κινηθούν και ενδέχεται και να χρησιμοποιήσαν και δεύτερο όχημα για φυγή. Είναι μια συνηθισμένη πρακτική η οποία ακολουθείται. Να πούμε πάντως ότι το συγκεκριμένο υποκατάστημα έχει πέσει, έχει βρεθεί στο επίκεντρο ληστών το προηγούμενο διάστημα. Μια ληστεία, η τελευταία ληστεία έχει γίνει τον Οκτώβριο του 2020. Εκεί δύο άτομα είχαν πάρει το ποσό των 454 ευρώ πάλι με την απειλή όπλου. Όμως το 2013 είχαμε ένα πολύ εντυπωσιακό χτύπημα. Τότε είχαν πάρει δύο κουκλοφόροι πάλι 60.000 ευρώ. Ήταν ένα χτύπημα το οποίο μύριζε πολύ τρομοκρατία τότε και αποδιδόταν σε ομάδες οι οποίες είχαν σχέση με ποινές τρομοκρατίας. Τότε είχαν πάρει 60.000 ευρώ πάλι ένοπλοι με Καλάσνικοφ και είχαν διαφύγει με ένα μπλε φορτηγάκι. Φαίνεται ότι το συγκεκριμένο υποκατάστημα αποτελεί δέλεαρα για τους ληστές, διότι υπάρχει εύκολη δυνατότητα καθυγής και είναι επιβεβλημένη πλέον το να ληφθούν επιπρόσθετα μέτρα ασφαλείας, διότι όλα αυτά τα χτυπήματα δείχνουν ότι τα μέτρα ασφαλείας στο συγκεκριμένο κατάστημα δεν είναι επαρκή, αλλά με υπόψη μας
τα αλλεπάλληλα χτυπήματα τα οποία καταγράφονται. Γιώργο, να σε ευχαριστήσω για το ρεπορτάζ. Καλό βράδυ. Σοκ προκαλούν τώρα τα στοιχεία που αποκάλυψε ο βουλευτής Αχαΐας της Νέας Δημοκρατίας και ποινικολόγος Άγγελος Τσιγκρής για τα εγκλήματα του βιασμού και της σεξουαλικής βίας στην Ελλάδα. Κάθε χρόνο διαπράττονται στην χώρα μας περίπου 4.500 βιασμοί και έχουμε μόλις 10 καταδίκες. Σωτήρη, πραγματικά σοκάρουν τα στοιχεία και σοκάρει και το γεγονός ότι η δικαιοσύνη σε αυτές τις περιπτώσεις είναι τυφλή. Ναι, οι διαδικασίες θα λέγαμε ότι είναι πάρα πολύ αργές. Αν λάβουμε υπόψη αυτά τα στοιχεία του κυρίου Τσιγκρή, που αναφέρουν όλα αυτά τα συγκλονιστικά στοιχεία, έτσι, να έχουμε 4.500 βιασμούς και να φτάνουμε μόνο σε μόλις 10 καταδίκες. Και όλο αυτό δημιουργεί και ένα ερώτημα για το πώς γίνονται οι προανακριτικές διαδικασίες, οι έρευνες της αστυνομίας, και αυτό ακριβώς το θέμα θίγει και ο κύριος Τσιγκρής σε αυτό το ζήτημα, γιατί καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά και αντιλαμβανόμαστε ότι όταν ένα θύμα σεξουαλικής βίας έρχεται αντιμέτωπο με διαδικασίες που στην ουσία το εκθέτουν ακόμα περισσότερο, καταλαβαίνεις ότι εκεί δημιουργείται ένα κλίμα δυσπιστίας και ένας φοβάται το θύμα, το στιγματισμό, τον ενδεχόμενο στιγματισμό που μπορεί να προκληθεί μέσα από αυτή την κατάσταση, δεν προχωράει σε καταγγελίες. Θα δώσουμε μερικά έτσι νούμερα για να γίνει αντιληπτό το πρόβλημα. Πέρα από τους 4.500 βιασμούς που, όπως λέει ο κ. Τσιγκρής, γίνονται, σημαίνονται στην Ελλάδα κάθε χρόνο και αυτό προκύπτει μέσα από δική του έρευνα, ο κ. Τσιγκρής, να πούμε ότι πρώτα απ' όλα είναι εγκληματολόγος. Κατά δεύτερο λόγο θα λέγαμε ότι έχει αυτή την πολιτική θέση ως εκλεγμένος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην Αχαΐα. Άρα έχει απόλυτη γνώση του σχετικού ζητήματος, του σχετικού θέματος μέσα από την επιστημονική του κατάρτιση. Να πούμε ότι από αυτούς τους βιασμούς μόνο 270 καταγγέλλονται στην αστυνομία, τεράστια διαφορά, έτσι. 183 καταλήγουν σε σύλληψη, 47 φτάνουν σε κάποιο ακροατήριο δικαστηρίου για να εκδικαστούν, 20 καταλήγουν σε καταδικαστική απόφαση και λιγότερους από 10 βιαστές επιβάλλεται κάθερξη, δηλαδή στερητική ποινή της ελευθερίας του ατόμου. Αυτό το κλίμα του δυσπιστίας, όπως είπαμε, αντιμετωπίζεται και προκαλεί όλα αυτά τα συναισθήματα στα θύματα του βιασμού, τα οποία κατά κύριο λόγο είναι γυναίκες. Παρ' όλα αυτά, από ό,τι μας είπε ο κ. Τσιγκρής, υπάρχουν και άνδρες θύματα, πολύ μικρό ποσοστό, 5%, αλλά και ένα αξιοσημείωτο ποσοστό που αφορά παιδιά, 15%. Και όλο αυτό έχει μια λειτουργία ως μια λυσίδα που προκαλεί, όπως είπαμε, δυσπιστία στα θύματα και με αποτέλεσμα να μην καταλήγουν στην καταγγελία του εγκλήματος. Θα πρέπει να αλλάξουν οι νόμοι έτσι ώστε να μην συζητάμε για τέτοια θέματα. Να πούμε ότι ο κύριος Τσιγκρής έχει καταθέσει και ένα πλαίσιο προτάσεων γύρω από αυτό, γιατί όλα αυτά τα στοιχεία περιλαμβάνονται σε σχετική ερώτηση που έχει καταθέσει προς το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και προς το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Αναφέρει συγκεκριμένα ότι θα πρέπει να ανατεθεί η προανάκριση των υποθέσεων αυτών, των εγκλημάτων βιασμού και σεξουαλικής βίας και κακοποίησης, αποκλειστικά σε γυναίκες αστυνομικούς, με δεδομένο, όπως είπαμε νωρίτερα, ότι κατά κύριο λόγο μιλάμε για γυναίκες θύματα, ενώ θα πρέπει να προβλεφθεί ειδική εκπαίδευση και επιμόρφωση των δικαστικών λειτουργών στο πλαίσιο της προανακριτικής, όπως είπαμε, διαδικασίας που γίνεται, αλλά και της δίκης μέσα από την Εθνική Σχολή Δικαστών, αλλά και των αστυνομικών, οι οποίοι είναι οι αρμόδιες αρχές που έρχονται σε άμεση επαφή με το θύμα όταν καταγγέλλεται μια τέτοια υπόθεση. Οπότε και αυτοί θα πρέπει να λάβουν σχετικής εκπαίδευσης για να χειρίζονται με τον κατάλληλο τρόπο αυτές τις ευαίσθητες υποθέσεις. Υπάρχει λοιπόν ολοκληρωμένη πρόταση. Το θέμα αυτό σίγουρα θα μας απασχολήσει και το επόμενο διάστημα, καθώς υπάρχει έξαρση αυτό τον καιρό. Υπάρχει έξαρση, αλλά υπάρχει και δημοσιοποίηση, θα λέγαμε. Βλέπουμε ότι σε αρκετές περιπτώσεις, ειδικά το τελευταίο διάστημα, θύματα να βγαίνουν και να καταγγέλνουν τα συγκεκριμένα εγκλήματα. Γεγονός το οποίο θα λέγαμε ότι είναι μια θετική εξέλιξη για το ζήτημα, για το χειρισμό και την εκδίκαση τέτοιων υποθέσεων. Θα τα πούμε και στη συνέχεια, Σωτήρη. Τώρα, εξαιρετικά περιορισμένος είναι ο αριθμός των σπιτιών στην περιοχή που ενδεχομένως να μην διαθέτουν ρεύμα. Αυτό υποστηρίζουν συνδικαλιστές της ΔΕΗ απέναντι στα όσα υποστηρίζει η Δημοτική Αρχή, μιλώντας
για χιλιάδες νοικοκυριά που ζουν στο σκοτάδι. Όπως λένε οι συνδικαλιστές, τα στατιστικά της ΔΔΕ διαψεύδουν τις δημόσιες αναφορές που έχουν γίνει μέχρι σήμερα. Εξαιρετικά χαμηλός είναι ο αριθμός των σπιτιών που ενδεχομένως και να μην έχουν ρεύμα, υποστηρίζει ο συνδικαλιστής Θεόδωρος Κανελόπουλος. Θα πρέπει να μας πει οποιοδήποτε έχει στοιχεία από τις κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου, του κάθε Δήμου, ποια είναι αυτά τα νοικοκυριά και τον αριθμό που είναι κομμένα. Για την πληροφόρηση τη σωστή, γιατί πρέπει σε αυτόν τον τόπο να μάθουμε να μην είμαστε υποκριτές, αλλά να λέμε την πραγματικότητα, θα πρέπει να μάθουμε όλοι, πιο πολύ οι πολίτες, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επιβάλει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και υπάρχει νόμος του κράτους που λέει ότι οι ευάλωτοι στην ενέργεια, οι ενταγμένοι στο κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο τους μήνες Δεκέμβρη μέχρι τέλος Φλεβάρι και τους μήνες του καλοκαιριού απαγορεύεται η διακοπή της ηλεκτροδότησης. Τι σημαίνει λοιπόν? Σημαίνει ότι όσοι είναι φτωχοί λόγω της εφαρμογής της Ευρωπαϊκής Οδηγίας δεν είναι κομμένοι. Σημαίνει ότι όσοι έχουν την οικονομική δυνατότητα και δεν πληρώνουν, κόβονται. Και σημαίνει παράλληλα ότι όσοι είναι φτωχοί και δεν έχουν ενταχθεί, κάποιοι δεν τους έχουν ενημερώσει σωστά και δεν τους έχουν κατευθύνει. Ποιοι είναι αυτοί λοιπόν? Έχω εκπλαγεί με αριθμούς που αναγράφονται από επίσημα χείλη 600, 700, 1000 νοικοκυριά κομμένα. Πού είναι αυτά τα κομμένα? Σήμερα η κυβέρνηση δίνει τη δυνατότητα στον Χ που έχει χρέος σε οποιοδήποτε πάροχο να του διαγράψει τις 6.000, να του διακανονίσει τα υπόλοιπα και να μπορέσει να αποπληρώσει την οφειλή αυτή. Πόσοι είναι αυτοί που έχουν χρέη πάνω από 6.000? Όπως σημειώνει, ο ίδιος προκαλεί όποιον διαθέτει στοιχεία για τις διακοπές ρεύματος να τα παρουσιάσει. Προκαλώ λοιπόν και λέω το εξής: να μας πει ο κάθε Δήμος πόσες αιτήσεις έχει στείλει αντίστοιχα στο ΔΔΕ, όχι μόνο στην Πάτρα, σε όλη την Πελοπόννησο. Πόσες αιτήσεις έχει αποστείλει στο ΔΔΕ για να διαγράψει τις οφειλές. Πόσους από αυτούς τους ανθρώπους που είναι φτωχοί έχουμε απαλλάξει από δημοτικά τέλη και πόσους αυτούς τους έχουμε στηρίξει στο να μπορέσουν να έχουν πρόσβαση στο κοινωνικό αγαθό του ηλεκτρικού ρεύματος. Τέλος τα ψέματα, πρέπει να μπούμε στη λογική της πραγματικότητας και της ουσίας. Ξεμπλοκάρει το μεγάλο ηλεκτρικό έργο του ΑΔΜΙΕ για τον δυτικό διάδρομο υπερυψηλής τάσης στα Καλάβρητα. Σωτήρη, θυμόμαστε το θέμα και είχε μπλοκάρει όλη η υπόθεση από τις μοναχές που ζουν σε μοναστήρι στην περιοχή. Ναι, στη Μονή Αγίων Θεοδωρών είχαν θέσει ζητήματα περιβαλλοντικής όχλησης αλλά και της Μονής. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος δεσμεύθηκε για να αλλάξει τους περιβαλλοντικούς όρους και τη χάραξη, την όδευση μάλλον των καλωδίων, και έτσι θα γίνει το έργο. Τα καλώδια θα οδεύσουν, θα περάσουν πιο δυτικά προς το χωριό Δεσινό και σε μια απόσταση 2,5 χιλιόμετρων. Οπότε τελειώνει αυτή η ιστορία. Μάλλον με τον καλύτερο τρόπο θα πάμε εμείς στο επόμενο ρεπορτάζ, κυρίες και κύριοι, να δώσουμε λίγο χρόνο στον Σωτήρη, αλλά θα μας ενημερώσει και για τις ανακοινώσεις από τον Χρήστο Στυλιανίδη. Γίνονται τώρα εξαιρετικά αισιόδοξα τα νέα που μετέφερε ο Αντιπεριφερειάρχης Αχαΐας για το κολυμβητήριο της Αγιάς. Έτοιμη μελέτη και αναμένεται εντός του 22 να ξεκινήσουν οι εργασίες. Από το 2001 παραμένει καταλυμμένο το κολυμβητήριο της Αγιάς και μετά από τόσες δεκαετίες η πόλη σας καταφέρει να αποκτήσει μια ακόμα υποδομή που θα προάγει τον αθλητισμό. Σαν περιφερειακή αρχή νομίζω ότι θα είναι η χρονιά που θα δώσουμε δείγμα γραφής ουσιαστικό σε συνεργασία πάντα με το ΠΕΑΚ εδώ και με το φίλο μου τον Μιχάλη τον Κουρέτα, διότι επιτέλους θα αρχίσουν οι εργασίες ή θα γίνει το ουσιαστικό βήμα, αν θέλετε, μια και τώρα έχουμε τη μελέτη, στην ανάπλαση, την ανακατασκευή της δόξας, θα έλεγα, του ναύτα αθλητισμού εδώ στην περιοχή μας. Μιλάω φυσικά για το κολυμβητήριο της Αγιάς, όπου εκεί πέρα όλοι έχουμε περάσει στιγμές μεγαλείου για τα χρώματα της πόλης μας.
Λοιπόν, θα είμαστε σε θέση μέσα στον χρόνο να αρχίσει η ανακατασκευή του κολυμβητηρίου και αυτό είναι ένα μεγάλο νέο για μας, για όλους τους πολίτες εδώ, διότι επιτέλους θα ξαναθυμηθούμε όλες εκείνες τις χρυσές σελίδες που κάποιοι έγραψαν μέχρι το 2011. Σε σχέση με το χρονοδιάγραμμα των εργασιών, ο κ. Μπονόνος ανέφερε: όταν θα είμαστε έτοιμοι για το διαδικαστικό, το χρονοδιάγραμμα, εδώ θα είμαστε πάλι να τα πούμε. Για την ώρα κρατήστε ότι έχουμε μια μελέτη και βάσει αυτής της μελέτης θα προχωρήσουμε σε συνεργασία με το ΠΕΑΚ, σε συνεργασία με το Υπουργείο που πράγματι μας υποστηρίζει, ώστε επιτέλους αυτός ο χώρος να πάρει την αξία που του πρέπει. Αυτό είναι το σημαντικότερο από όλα και να είσαστε βέβαιος ότι το παρακολουθούμε από κοντά, είναι κάτι που μας ενδιαφέρει και είναι υψηλά στις προτεραιότητές μας. Αυτό είπα, το είπα και στην αρχή, ότι μέσα στο 2022 νομίζω θα έχουμε εργολάβο. Είναι και ένα καινούριο βέλος στη φαρέτρα της Ομοσπονδίας. Παρακολουθούμε την εξέλιξη των πραγμάτων. Είχαν γίνει και άλλες συνομιλίες στο παρελθόν. Είμαστε δίπλα σε κάθε προσπάθεια που θα κάνει η περιφέρεια. Αυτό το οποίο γνωρίζω είναι ότι θα γίνουν και ορισμένες άλλες εργασίες ώστε ο χώρος να αναβαθμιστεί και να γίνει ένας χώρος όπου θα μπορούν όλοι οι πατρινοί να πηγαίνουν και τη βόλτα τους ακόμη. Νομίζω ότι η πόλη έχει ανάγκη και από όλα ένα κολυμβητήριο ακόμα για να γίνει και αποσυμφόρηση από τα δύο υπάρχοντα στο Ναυτικό Μήλο Πατρών και στο Πεπανός και θα δώσει και με καινούρια όθηση και όχι μόνο στην υδατοσφαίριση και στην κολύμβηση και γιατί όχι να το πούμε και αυτό και στο Open Water όπου υπάρχει μια καταπληκτική αθλητρία εδώ στην Πάτρα η οποία θα έχει και αυτή θα κάνει τα πρώτα της βήματα στο Open Water η Δεσποινής Τάσιο και θα, νομίζω ότι θα πρωταγωνιστήσει τα επόμενα χρόνια μαζί με τα υπόλοιπα αξιόλογα παιδιά που έχουμε σε αυτό το καινούριο σπορ. Ένας σημαντικός αγώνας θα φιλοξενηθεί αύριο στο κολυμβητήριο Αντώνης Πεπανός. Η εθνική ομάδα πόλο γυναικών της χώρας μας θα αντιμετωπίσει την αντίστοιχη της Ουγγαρίας στις 8 το απόγευμα στο πλαίσιο του World League. Αγώνας ουσίας μεταξύ των γυναικείων ομάδων πόλο Ελλάδας και Ουγγαρίας αύριο στην Πάτρα. Η βαθμή είναι εξαιρετικά πολύτιμη στο ξεκίνημα της διοργάνωσης και για τις δύο ομάδες. Η αρχηγός της ελληνικής ομάδας, Μαργαρίτα Πλευρίτου, δεν θα αγωνιστεί λόγω τραυματισμού. Όμως παραβρέθηκε στη συνέντευξη τύπου μαζί με την προπονήτρια της ομάδας Αλεξία Καμένου. Η θέση μου πλέον είναι πολύ σημαντική και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Θα είμαι δίπλα στα κορίτσια. Θα βοηθήσω με όποιον τρόπο μπορώ με την εμπειρία μου όλα αυτά τα χρόνια. Από εκεί πέρα ξεκινάει ένας καινούριος κύκλος, ο οποίος είναι πολύ δύσκολος. Ξέρω ότι όλες οι συμπαικτρίες μου είναι διθετημένες να δώσουν τα πάντα και θα το κάνουμε για το εθνόσημο και για αυτό που αγαπάμε, για το άθλημά μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ και ευχαριστούμε την Πάτρα που μας φιλοξενεί. Είναι πολύ σημαντικό να πηγαίνουμε και εκτός Αθήνας, έτσι ώστε να φέρουμε και άλλα παιδιά στον αθλητισμό. Αγωνιστικά έχουμε κάνει μια μικρή προετοιμασία. Παίζουμε απέναντι σε μια μεγάλη αντίπαλο, στη χάλκινη Ολυμπιονίκη των προηγούμενων Ολυμπιακών Αγώνων. Ερχόμαστε εδώ ανοίγοντας ένα καινούριο κύκλο, προπονητικό και αγωνιστικό. Τα κορίτσια δείχνουν μεγάλη θέληση. Θα προσπαθήσουμε βήμα-βήμα, σιγά-σιγά, να φτιάξουμε μια εθνική όπως την ονειρευόμαστε όλοι μας, χωρίς βιασύνη, με σταθερά βήματα. Αυτός είναι ο στόχος μας. Με χαρά σας καλωσορίζουμε. Αποτελεί τιμή για μας. Θα είμαστε δίπλα σας αύριο στην αγωνιστική σας δράση. Παρακολουθούμε κυριολεκτικά την όλη δραστηριότητά σας, θα τη στηρίξουμε όπως στηρίζουμε κάθε δράση από το τομέα του αθλητισμού που έχει αναπτυξιακό χαρακτήρα. Ένας εξαιρετικά σημαντικός αγώνας που αναβαθμίζει την πόλη μας. Τις ετοιμασίες της αναμέτρησης είχε αναλάβει η ομάδα της ΝΕΠ. Ο λόγος ο βασικός που θέλαμε να γίνει το παιχνίδι αυτό ήταν βέβαια για το πατραϊκό κοινό το οποίο η πατρινή υδατοσφαίριση έχει δείξει μεγάλες δόξες και το γυναικείο και το αντρικό. Υπάρχει μια παράδοση στην Πάτρα. Η Πάτρα αγαπάει πολύ την υδατοσφαίριση. Γι' αυτό θέλαμε κάποια παιχνίδια τόσο σημαντικά
να γίνονται και εδώ στην Πάτρα. Γι' αυτό και αυτή η συνεργασία που κάναμε με την Ομοσπονδία, και βέβαια αυτό δεν θα γινόταν χωρίς την αρρωγή και της περιφέρειας και του Δήμου, αλλά πιο πολύ το ΠΕΑΚ. Έτσι, υποδεχόμαστε λοιπόν με μεγάλη χαρά και με μεγάλη τιμή, γιατί αποτελεί τιμή να γίνεται στην πόλη μας ένα παιχνίδι εθνικών ομάδων υψηλού επίπεδου, όπως είναι της Ελλάδος και της Ουγγαρίας, δύο από τις κορυφαίες ομάδες στον κόσμο. Θεωρώ ότι είμαστε έτοιμοι να παρέχουμε τις υπηρεσίες στον υψηλότερο βαθμό που θα μπορούσαμε. Οι συνθήκες δεν μας βοηθάνε, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα υγειονομικό πρωτόκολλο το οποίο μας υποχρεώνει να δεχτούμε το 10% των φιλάθλων. Όπως είπε και ο κ. Τζουραμάνης, θα υπάρχει μια ονομαστική κατάσταση η οποία θα τηρηθεί στο ακέραιο για να μπορέσουμε να έχουμε την προσέλευση των φιλάθλων. Ένας κύκλος ο οποίος ξεκινάει με την σημερινή πρεμιέρα της Εθνικής Ομάδας των Γυναικών και ελπίζουμε και ευχόμαστε όλοι να κλείσει στους Ολυμπιακούς Αγώνες το 2024 στο Παρίσι. Οι συνθήκες όπως διαμορφώνονται θα είναι αρκετά δύσκολες, γιατί μεγάλες διοργανώσεις οι οποίες δεν έγιναν το προηγούμενο χρονικό διάστημα μεταφέρονται στο διάστημα που υπολείπεται μέχρι τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε μεγάλες διοργανώσεις αυτό το χρονικό διάστημα των περίπου 28-29 μηνών μέχρι το Παρίσι. Θα έχουμε μεγάλες προκλήσεις. Ως Ομοσπονδία όμως έχουμε εμπιστοσύνη και στην τεχνική ηγεσία αλλά και στις αθλητριές μας. Λοιπόν, Σωτήρης, εξέλιξη δηλώσεις στη Λιανίδη για την κακοκαιρία. Μέχρι στιγμής ο κύριος Τηλιανίδης αναφέρεται στις περιοχές που έχουν πληγεί, έτσι δεν είναι? Ναι, μέχρι στιγμής, έτσι, γιατί ακόμα βρίσκονται σε εξέλιξη. Γενική Αργία έχει ανακοινώσει για τις περιοχές που πλήττονται, δηλαδή Αττική, Εύβοια, Κυκλάδες, κατά κύριο λόγο αυτές τις περιοχές. Και αναμένουμε να δούμε τι άλλο θα ανακοινώσει και για τις υπόλοιπες περιοχές. Αλλά για αυτές τις περιοχές οπωσδήποτε Γενική Αργία σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, με εξαίρεση τα καταστήματα τροφίμων, προκειμένου φυσικά ο κόσμος να μπορεί να εξυπηρετηθεί με τα απαραίτητα. Για την περιοχή μας, να θυμίσουμε ότι δεν έχει τα σχολεία θα παραμείνουν και αύριο κλειστά. Σίγουρα τα σχολεία. Και θα επανεξεταστεί η κατάσταση για να ληφθούν αποφάσεις για τις επόμενες ημέρες. Ναι. Και εδώ να θυμίσουμε ότι η κατάσταση αυτή τη στιγμή είναι σε κατά επίγουσα και έκτακτης ανάγκης, τουλάχιστον στην Αττική. Να θυμίσουμε ότι έχει παρεμβαίνει πλέον ο στρατός με το μηχανισμό που διαθέτει για να μεταφέρει σε ασφαλή σημεία κόσμο που έχει εγκλωβιστεί ειδικά στην Αττική Οδό αλλά και σε άλλα σημεία της Αττικής. Και βέβαια καταλαβαίνουμε ότι λαμβάνομαστε ότι τουλάχιστον σε αυτές τις περιοχές η κατάσταση είναι εξαιρετικά δύσκολη και επικίνδυνη. Θα τα δούμε λοιπόν όλα αυτά. Να σε ευχαριστήσω, Σωτήρη. Καλό βράδυ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Να ευχαριστήσουμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους.